Και συνεχίζουμε αλλάζοντας θέμα μέσα στο γκρίζο περιβάλλον της οικονομικής ύφεσης, κυρίες και κύριοι. Αισιοδοξία γεννούν οι προσπάθειες όλο και περισσότερων επιχειρηματιών να βγάλουν στο εξωτερικό τα ελληνικά προϊόντα. Τα στοιχεία είναι ενθαρρυντικά, αφού οι εξαγωγές του αγροτικού τομέα έδωσαν σημαντική ανάσα στην ελληνική οικονομία το 2011. Αστήρευτος ο πλούτος της ελληνικής γης και η επινοητικότητα των Ελλήνων παραγωγών επιβεβαιώνουν το κλισέ ότι στην κρίση γεννιούνται ευκαιρίες. Η αναζήτηση νέων αγορών έχει βγάλει στα ράφια δεκάδες αγροτικά προϊόντα με μοναδικές ιδιότητες και γεύση. Θα είναι τα απεριτίφ, μπορείτε να τα πιείτε ως παγωμένο ρόφημα, να μαρινάρετε κρέατα και ψάρια, καθώς επίσης να τα βάλετε και σε ντρέσινγκ πάνω από τις σαλάτες σας. Μπορείτε επίσης να το βάλετε ως σιρόπι πάνω από το παγωτό σας. Υπάρχουν ιδιαίτερες γεύσεις. Λοιπόν, δίπλα έχουμε τις κεραλιφές, οι οποίες είναι με δεντρολίβανο, υπάρχουν κανέλα, τριαντάφυλλο, βάλσαμο. Ο ζαμπούκος είναι για διάφορες ιδιότητες, δηλαδή μπορείτε να τη βάλετε για ενυδάτωση, για μυϊκές παθήσεις, για χιονίστρες, για οτιδήποτε άλλο το οποίο μπορεί να δημιουργήσει πρόβλημα στον εαυτό μας, στο σώμα μας δηλαδή. Η εταιρεία ξεκίνησε με το σκεπτικό να γνωστοποιήσουμε όλα τα ελληνικά προϊόντα, γιατί έχουμε πάρα πολλά σε όλο τον κόσμο. Από κάθε παραγωγό έχουμε επιλέξει το καλύτερο προϊόν. Έχουμε στείλει στην Αυστρία, στην Ελβετία, Ουαλία, Γερμανία επίσης, έχουμε στη σελίδα. Και μάλιστα τώρα σε μια εβδομάδα περίπου θα είναι έτοιμο και το e-shop, δηλαδή όποιος ενδιαφέρεται μπορεί να μπαίνει μέσα στο ίντερνετ και να παραγγέλνει τα προϊόντα. Όλο και περισσότερες εταιρείες αναλαμβάνουν να προωθήσουν ελληνικά προϊόντα στο εξωτερικό και τα αποτελέσματα είναι πολύ ενθαρρυντικά, αφού διακρίνονται για την εξαιρετική τους ποιότητα. Είναι 3 εξαιρετικά κρασιά τα οποία είναι βραβευμένα στο εξωτερικό. Το κόκκινο το κρασί έχει ιδιαίτερο άρωμα, έχει από βατόμουρο, πιπέρι και φουντούκι. Ο πρίνος, το λευκό το κρασί, είναι με άρωμα από μπανάνα, αχλάδι και λεμόνθο, ενώ το βιδιανό είναι κυρίως από περγαμόντο, από μπανάνα, αχλάδι και πεπόνι. Είναι η καπνιστή φέτα, την οποία την καπνίζουμε με έναν ιδιαίτερο τρόπο, με ξύλο δρύς και φύλλα μυρτιάς. Και μπορείς να τη χρησιμοποιήσεις για ουζάκι, για κρασί, για ό,τι θέλουν εμείς οι Έλληνες. Επίσης κάτι άλλο το ιδιαίτερο είναι η καπνιστή ελιά. Έχει πάρει χρυσό βραβείο, καπνίζονται με φύλλα και βότανα για να μπορέσουν να αποκτήσουν την υπέροχη γεύση τους, το υπέροχο άρωμά τους. Ήμασταν η πρώτη εταιρεία που ασχολήθηκε με τέτοιου είδους τρόφιμα. Τα αρωματικά ξύδια έχουν βραβευτεί, οι καπνιστές ελιές μας έχουν βραβευτεί, το γλυκό μανταρίνι έχει βραβευτεί, το λαδοτήρι σε κύβους με ελιές και ελιαστή ντομάτα έχει βραβευτεί. Έχουμε πολλά, έχουμε 13 προϊόντα που έχουν βραβευτεί. Συνέχεια κάνουν προσπάθειες, δεν γίνεται να επανεπάβεσαι, ειδικά σε μια εποχή τώρα που ζούμε οικονομικής κρίσης που όλοι κοιτάζουν το πιο φθηνό για να βολευτούν. Οι προσπάθειες δεν σταματάνε ποτέ. Συνέχεια είμαι απίκο για να βρω περισσότερους πελάτες. Όπως επισημαίνουν οι εξαγωγείς, ο μόνος τομέας στον οποίο υστερούν τα ελληνικά προϊόντα είναι το αποτελεσματικό μάρκετινγκ.